Έλα δώσε μου ρε bro, δώσε μου. Πόσα θες? Μπρο, έχω βαρεθεί κιόλας, είμαι 5 λεπτά μέσα στο σερβερ. Είναι 240 ping. Εσύ, βασικά όλοι εκτός από μένα. Ποιος θέλει να σε κάνει γκάμπλ? Δεν έχω αρκετά λεφτά για κάτι. Βασικά έχω, actually, πάμε. Πάμε, ακολουθάμε. Οκ, δεν πάμε. Λίλη, ελάτε κι εσείς, ελάτε όλοι, πάμε. Βοήθεια, πεινάω, δεν μπορώ να περπατήσω. Θέλω να κάνω γκάμπλ. Μαμίνα με μένει λόγα, μαμίνα με Πώς έγινε αυτός? Θέλω ένα στάκ μπουζόλες. Άσε πάει ένα στάκ μπριζόλι, δεν έχεις τα λεφτά για αυτό το λέω. Εντάξει, πρώτα το καταλάβαμε, δικό είναι αέρας. Αχιλλέα. Τι θες ρε αρχίδι με ίσα Όχι, θέλω να μπεις limit 2 με Μαλάκα, βάλει τη κράσα. Αχιλέα, έλα εδώ πέρα, έλα εδώ πέρα. Άλλη μια Κάνω σε φορά. βίντεο τώρα ρε. Ρε, βάλε. Ρε. Μαλάκα, έτσι κάνει το μόνο τον Αχιλλέα. Έλα, ρε, μαλάκα, τον Πάμε και αγοράζουμε φαΐ. Σκάσε θα πεθάνω. Γάμω το σπίτι. Μπορώ να το συγκρίσουμε. Σφύρο δεν ωραία ρε. Σκάσε! Δικός σου είναι αέρας μπρο, δεν πειράζει. Δικός σου είναι αέρας μπρο. Μα, τι βλέπω. Σπύρο, Ελλάδα. Δες εδώ. Δες τι έχουνε γράψει εκεί πάνω. Φαΐ. Το Steep. Έχουνε γράψει Steep. Εγώ το έχω κάνει. Εντάξει, να μαντέψω τι ήθελες να γράψεις και ξέχασες ένα γράμμα. Έλα να μάθεις. Για μόνο 100 ευρώ μπορείς να δεις την καλύτερη εμπειρία της ζωής σου. Ω, πάμε. Θέλω φαΐ. Καλό φαΐ θέλει και καλώς. 3.000 ευρώ. Έλα, Οκ, μπρο, το πιάσαμε. Θέλω ένα steak. Ωραία, 700 ευρώ. Καλησπέρα. Τέλος, τι θα λες, καλησπέρα. Χτέλ σκέφτεται ακόμα, δεν. Λοιπόν, Δεν συζητάει. θα ήθελα ένα gay burger. Και μάλιστα. Ωραία, 700 ευρώ. Έχουν ανεβεί τιμές ρε. Όχι, δεν πουλάς 700 ρε σκαμάρης. Χτέλ, κοίταμε. 700 ευρώ. Δεν μου άρεσαν οι τιμές. ωραία. Αχιλέα, θέλω να πάρω Έλα, τι θες να πάρεις? ένα happy ending. 700 ευρώ. Είπατε Yamato. Αχιλέα, happy ending θέλω, λέει 60 ευρώ. 3 Yamato. Όχι, ένα happy ending. Ένα happy ending. Ένα happy ending. Δεν θέλω. παράς ρε αρχίδι. Για στο ήθελα να πέ. Αχιλέα, θέλω ένα πέος, είναι τσάμπα. Δεν έχει τιμή Αχιλέα. Αχιλέα, γεια σας, ένα happy ending παρακαλώ. Τι έπαθες. Βγαίνει στο πάτο. Βγαίνει το βούλωμα. Οκ. Κτέλ. Έχουμε ήδη. Έλα. Μπες. Δεν τα κάνουμε. Ούψ. Τι κάνουνε ρε? Ρε τι Τίποτα. κάνουνε ρε? Μπέτα. Αντινομία. Να σε κάνω. Πού είστε. Έλα φίλε μου, έλα. Πού είστε, Ω μαλάκα, Έφαγα τον κόσμο όλο να σε βρω. Πού είσαι, Μωρό μου γλυκό.